Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάστητε της αμαρτίας ημών, δέσποτας συγχώρησαν τις ονομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και η αίσθηση ασθενείας ημών ανεκέν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφεση με τα οφειλήματα ημών, και μης αφίεμεν τις οφείλετες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αναρίσε ημάς από του ονειρού. Ότι σου έσαι η βασιλεία. Of the veteran warriors who participated in the Battle of El Alamein, the veteran warriors Mr. Gardias and Nikolopoulos. Εκ μέρους των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, ακολούθως άμυνας της Ελλάδας στο Κάιρο, πλοίαρχος κ. Τηλιανός Πετράκης Ποινή. On behalf of the Hellenic Armed Forces, the Defense Forces of Greece and Egypt,